Παπορίδης ελέγχει και κάποια σπροξήματα στην περιοχή. Ο Ιμπαγάσα θα εκτελέσει κεφαλιά από το Μοδέστο. Τζεμπούρ, ευκαιρία γκολ! 1-0 για τον Ολυμπιακό. Νωρίς με τον Αλγερινό να μην πανηγυρίζει. Ό,τι καλύτερο για όλους μας και για το παιχνίδι. Τόσο νωρίς ένα γκολ από τον Ολυμπιακό. Επιμένει με δύο κόρνερ από αριστερά και δεξιά και μια στημένη μπάλα τώρα με τον Ιμπαγάσα. Το πλασέ και γκολ! 2-0. Νωρίς με τον Όλαφ Μέλμπεργκ. Ο Ολυμπιακός δείχνει να καθαρίζει το μάτς. Ο Μιραλέζος για τον Λαγό. Ο Λαγός ο οποίος είναι το νέο πρόσωπο στην αποστολή της εθνικής ομάδας. Λάθος τώρα από τον Σάχα. Ο Τζεμπούρ βγάζει τέταρτα τον Φουστέρ. Προλαβαίνει τον Σάχα. Περνάει 3-0 για τον Ολυμπιακό. Ο Νταβίδ Φουστέρ βάζει το δικό του κερασάκι στην τούρτα. Έχει δώσει οδηγίες προς τους δύο αμυντικούς χαφ, Μοντέστο και Ουρτάδο. Ένας από τους δύο να είναι πάντα πάνω στον Νίκο Λιμπερόγλου και να μην τον πιάνει ένας εκ των στόπερ. Μάλιστα, δεν υπάρχει offside εδώ στο Τζεμπούρ. Είναι έτοιμος να μπει στην περιοχή ο Αλγερινός με τον Μανολά μπροστά του. Ξεφεύγει ο Τζεμπούρ. Πλασάρι, τι γκολ ήταν αυτό από τον Αλγερινό. Δεύτερο προσωπικό και τέταρτο για τον Ολυμπιακό. Αυτό δεν μπορούσε να μην το πανηγυρίσει. Είδατε την αντίδρασή του. Η προϊστορία έτσι κι αλλιώς ήταν υπέρ του Ολυμπιακού. Από την περίοδο 1930-1931 πρώτο έπαιξαν. Να δούμε εδώ τον Μιραλάς. 3 απέναντι σε 3. Ο Βέλγος κρατάει για το 5-0. Ο Κέβιν Μιραλάς βάζει το θαυμαστικό στην εύκολη επικράτηση του Ολυμπιακού. Αυτό το 6-0 το 81 είναι η ευρύτερη νίκη του Ολυμπιακού εναντίον της ΑΕΚ. Το σουτ που γίνεται 6-0. Ο Χολέμπας το έψαχνε και το βρήκε τελικά. 6-0 ο Ολυμπιακός σοφαρίζει την ευρύτερη νίκη του απέναντι στην ΑΕΚ.